πάρει και φάουλ, έχει δικαίωμα για μία βολή. Το φάουλ ήταν από τον Τσαχτάνη, ενώ ο Φασούλας. Σκορ 73-66, 7 πόντι διαφορά για τον ΠΑΟΚ, 51 δευτερόλεπτα πριν το τέλος. Και ξανά η φάση. Ο Πολίτης για τον Φασούλα που καθώς κινείται προς το καλάθι δέχεται το φάουλ του Τσαχτάνη, αλλά θα πετύχει και στο στόχο του. Τρεις πόντι λοιπόν για τον Φασούλα, 2 από το καλάθι, 1 από το φάουλ. 74-66. Ο Νικήτας ανταποδίδει 74-68, 43 δευτερόλεπτα ακόμα. Πρεσάρουν οι Αριανοί. Ο Φιλίππου κλέβει, η μπάλα φτάνει στο Σταμάτη. Γκάλης δίνει στον Τσαχτάνη. Νέο καλάθι, 74-70, ακόμα 30 δευτερόλεπτα. Αγγελίδης. Φάουλ του Γκάλη. 28 δευτερόλεπτα ακόμα, η μπάλα για τον ΠΑΟΚ. Στο πλάγιο είναι ο Αγγελίδης. Αλεξανδρής. Κλέβει ο Φιλίππου, αλλά δεν μπορεί να συγκρατήσει την μπάλα. Ακόμα 22 δευτερόλεπτα. ...21 δευτερόλεπτα τώρα, πέρασε ένα δευτερόλεπτο με αυτό το πλάγιο που επαναλαμβάνεται. Αγγελίδης στον Πολίτη. Αλεξανδρής στον Πολίτη. Αυτός για τον Αγγελίδη. Αλεξανδρής. Πολίτης. Κρατάνε την μπάλα υπέρ του ΠΑΟΚ. 8 δευτερόλεπτα. Σταυρόπουλος κερδίζει φάουλ από τον Γκάλη. 6 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Ο ΠΑΟΚ προηγείται με 74-70. Ξανά η φάση. Ο Σταυρόπουλος και ο Γκάλης που καθώς πηδάει πέφτει πάνω στον αντίπαλο. Το παιχνίδι όμως έχει ξαναρχίσει. Κλέβουν οι Αριανοί. Σουτάρει ο Τσαχτάνης. Ο αγώνας έληξε. Ο ΠΑΟΚ είναι κυπελούχος Ελλάδας για το 1984. Νίκησε τον Άρη με 74-70. Για πρώτη φορά στην ιστορία του ΠΑΟΚ θα σηκώσει το κύπελο και μάλιστα μέσα στη Θεσσαλονίκη. Ο κόσμος του στις εξέδρες πανηγυρίζει. Ο μεγάλος κόσμος του ΠΑΟΚ. Οι αθλητές μέσα στον αγωνιστικό χώρο κάνουν το ίδιο. Είναι μεγάλες οι στιγμές. Να εδώ μεγάλες στιγμές στο Παλέντε Σπορ. Κλαίνε οι παίκτες του ΠΑΟΚ. Πανηγυρική πράγματι η ατμόσφαιρα, ενώ στις εξέδρες έχουν ανάψει κεριά. Έτσι λοιπόν έχουμε τον ΠΑΟΚ. Έχουμε τον ΠΑΟΚ κυπελούχο για το 1984. Το πανηγύρι συνεχίζεται. Θα έχουμε σε λίγο την απονομή. Αλλά μέχρι τότε να θυμηθούμε την πορεία των δύο ομάδων προς τον τελικό. Ο ΠΑΟΚ απέκλεισε το Φίλιππο Θεσσαλονίκης με 93-56. Την ΑΕΚ το 81-55. Τον Απόλλωνα Πάτρας με 113-72. Και τον Παναθηναϊκό εκτός έδρας με 67-74. Ο Άρης τον Έστορα με 106-79. Το Sporting 62-65. Εκτός έδρας. Τη Λάρισα 81-86 εκτός έδρας και τον Ιωνικό 98-102 εκτός έδρας. Και να θυμηθούμε τους νικητές του κυπέλου. Το 76 Ολυμπιακός, το 77 και πάλι Ολυμπιακός, το 78 Ολυμπιακός, το 79 Παναθηναϊκός, το 80 πάλι Ολυμπιακός, τέταρτη και τελευταία φορά. Το 81 η ΑΕΚ, το 82 Παναθηναϊκός, το 83 Παναθηναϊκός και το 1984 ο ΠΑΟΚ. Να εδώ η στιγμή της απονομής. Ο αρχηγός του ΠΑΟΚ, ο Πολίτης, πήρε το κύπελο από τον αντιπρόεδρο ΤΣΕΟΚ, τον κύριο Δέδε. Το σηκώνουν στα χέρια συμπαίκτες για να γύρει ο γύρος του Θριάμβου. Να εδώ οι παίκτες του ΠΑΟΚ. Πραγματικό πανηγύρι μέσα στο Παλέντε Σπορ. Ένας τίτλος για την ομάδα του ΠΑΟΚ που μπορεί να έχασε το πρωτάθλημα, κέρδισε όμως το κύπελο, κερδίζοντας και